Είναι ιδιαίτερη τιμή η επίσκεψη του Προέδρου της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας που ασχολείται με την ιστιοπλοεία και με την κλάση του Masterfin στα γραφεία της Περιφέρειας. Η Περιφέρεια πιστεύει ότι η διοργάνωση αυτή, η οποία εξελίσσεται στην Καβάλα, είναι ένα κορυφαίο αθλητικό γεγονός. Είναι και ένα πολύ καλό παράδειγμα και για την κοινωνία. Είναι και μια πολύ καλή εκπροσώπηση, προβολή της Καβάλας καλύτερα στον τουριστικό τομέα. Παρ' όλα αυτά, πέρα από αυτά τα θέματα όμως, πιστεύω ότι η παρουσία του Πρόεδρου εδώ και η επίσκεψή του στα γραφεία της Περιφερειακής Ενότητας είναι ιδιαίτερα σημαντική και γι' αυτό το λόγο τον καλωσορίζω και θέλω να πιστεύω ότι όταν θα αποχωρήσει και θα επιστρέψει στην Αγγλία και στο χώρο όπου κατοικοεδρεύει μονίμως, θα έχει αποκομίσει μια θετική εικόνα για την Καβάλα, την περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης ευρύτερα. Full time. The Finn Masters travel around the world once a year to race together. We have 204 entries and the hospitality is fabulous. All the staff in the restaurants and bars are very nice and very friendly. The conditions yesterday were magnificent, sailing, best sailing ever. So the water's warm, the wind is warm. What more could we want? Περνάμε πάρα πολύ ωραία. Είναι 204 σκάφη τα οποία έχουν έρθει. Οι συνθήκες ήταν πάρα πολύ καλές μέχρι εχθές. Ειδικά εχθές ήταν ίσως η καλύτερη ιστιοπλοεία που έχουν κάνει εδώ και καιρό. Είναι ενθουσιασμένοι με την περιοχή μας, με τον κόσμο και τον τρόπο που τους δέχτηκε και τη φιλοξενία. Επίσης τα εστιατόρια, τα ξενοδοχεία όλα είναι πάρα πολύ καλά, είναι πολύ ευχαριστημένοι. Έχουν ό,τι χρειάζονται εν πάση περιπτώσει και περνάνε πάρα πολύ καλά. No, we will sell within the program today. Yeah, good. And I think we discussed earlier. It looks as if all the racing will be done, which is good. If we can complete all the racing. Προς το παρόν ο καιρός δεν είναι καλός. Υπάρχουν κάποια μπουρίνια στην περιοχή και δεν υπάρχει αέρας. Αλλά μάλλον θα βγει ο αέρας αργότερα και θα γίνει η προγραμματισμένη για σήμερα ισιοδρομία. Σήμερα είναι μία ισιοδρομία στο πρόγραμμα, οπότε λογικά υπολογίζουν ότι θα βγει όλο το πρόγραμμα και θα γίνουν όλες οι ισιοδρομίες που πρέπει να βγουν. No, we will sell within the program today. Yeah, good. And I think we discussed earlier. It looks as if all the racing will be done, which is good. If we can complete all the racing. Προς το παρόν ο καιρός δεν είναι καλός. Υπάρχουν κάποια μπουρίνια στην περιοχή και δεν υπάρχει αέρας. Αλλά μάλλον θα βγει ο αέρας αργότερα και θα γίνει η προγραμματισμένη για σήμερα ισιοδρομία. Σήμερα είναι μία ισιοδρομία στο πρόγραμμα, οπότε λογικά υπολογίζουν ότι θα βγει όλο το πρόγραμμα και θα γίνουν όλες οι ισιοδρομίες που πρέπει να βγουν.